Δέσμευση στην τεχνητή νοημοσύνη. Τεχνικές πληροφορίες για την τεχνητή νοημοσύνη γενικά και για το πώς διαφοροποιείται η τεχνητή νοημοσύνη. Πώς εμπλεκόμαστε με την τεχνητή νοημοσύνη στην καθημερινή μας ζωή. Η ενασχόληση με την τεχνητή νοημοσύνη απαιτεί κατανόηση της μεταμορφωτικής φύσης και της τεχνικής αρχιτεκτονικής της, συμπεριλαμβανομένης της συλλογής δεδομένων, της προεπεξεργασίας, της εκπαίδευσης μοντέλων και της εφαρμογής. Διαφορετικά συστήματα, εργαλεία και πλατφόρμες τεχνητής νοημοσύνης επιτρέπουν εξατομικευμένες λύσεις για χρήστες όλων των επιπέδων δεξιοτήτων. Λαμβάνοντας υπόψη τον αντίκτυπο της τεχνητής νοημοσύνης στο απόρριτο, την απασχόληση, τις προκαταλήψεις και τη λήψη αποφάσεων είναι απαραίτητο. Κατανοώντας αυτά τα στοιχεία, άτομα και οργανισμοί μπορούν να αξιοποιήσουν υπεύθυνα την τεχνητή νοημοσύνη και να λάβουν τεκμηριωμένες αποφάσεις σε έναν κόσμο που βασίζεται στην τεχνητή νοημοσύνη. Η έννοια της τεχνητής νοημοσύνης. Τύποι συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης. Τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη γενικά? Η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια πρωτοποριακή τεχνολογία που μεταμορφώνει τις βιομηχανίες και την καθημερινή ζωή. Αυτό το άρθρο διερευνά τις βασικές έννοιες και υποπεδία της τεχνητής νοημοσύνης, όπως η μηχανική μάθηση, η όραση υπολογιστή, η επεξεργασία φυσικής γλώσσας και η ρομποτική. Η τεχνητή νοημοσύνη προσομοιώνει την ανθρώπινη νοημοσύνη για την εκτέλεση εργασιών που απαιτούν γνωστικές ικανότητες, βασιζόμενοι σε αλγόριθμους, δεδομένα και υπολογιστική ισχύ για την παροχή έξυπνων λύσεων σε διάφορους τομείς. Ξετυλίγοντας τα μυστήρια της τεχνητής νοημοσύνη, θα ξεκινήσουμε με την απομυθοποίηση των βασικών τεχνολογιών που τροφοδοτούν την τεχνητή νοημοσύνη. Μηχανική μάθηση. Ανακαλύψτε πώς οι αλγόριθμοι μαθαίνουν από τα δεδομένα για να κάνουν προβλέψεις και αποφάσεις χωρίς ρητό προγραμματισμό. Βαθιά μάθηση. Εμβαθύνετε στον κόσμο των νευρονικών δικτύων και κατανοήστε πώς επιτρέπουν στις μηχανές να μαθαίνουν σύνθετα μοτίβα. Οπτική των υπολογιστών. Εξερευνήστε πώς η τεχνητή νοημοσύνη επιτρέπει στις μηχανές να ερμηνεύουν και να κατανοούν τις οπτικές πληροφορίες, από την αναγνώριση εικόνων έως την ανίχνευση αντικειμένων. Επεξεργασία φυσικής γλώσσας. Μάθετε πως η τεχνητή νοημοσύνη δίνει τη δυνατότητα στους υπολογιστές να κατανοούν, να ερμηνεύουν και να παράγουν ανθρώπινη γλώσσα. Ρομποτική. Ανακαλύψτε τη συνέργεια μεταξύ τεχνητή νοημοσύνη και ρομποτικής, δημιουργώντας ευφυείς μηχανές ικανές για φυσικές αλληλεπιδράσεις. Οι τεχνικές που εμπλέκονται στη μηχανική μάθηση, ένα υποσύνολο της τεχνητής νοημοσύνης. Η μηχανική μάθηση, ένα υποσύνολο της τεχνητής νοημοσύνης, περιλαμβάνει τεχνικές όπως η εποπτευόμενη και χωρίς επίβλεψη μάθηση, η ενισχυτική μάθηση και η χρήση τεχνητών νευρονικών δικτύων για βαθιά μάθηση. Τεχνητή νοημοσύνη σε δράση, εφαρμογές στον πραγματικό κόσμο. Παρακολουθήστε τη μεταμορφωτική δύναμη της τεχνητής νοημοσύνης σε διάφορους τομείς. Υγεία, εξερευνήστε πώς η τεχνητή νοημοσύνη φέρνει επανάσταση στη διάγνωση, την ανακάλυψη φαρμάκων και την εξατομικευμένη ιατρική. Οικονομικά, ανακαλύψτε τον ρόλο της τεχνητής νοημοσύνης στον εντοπισμό απάτης, τις αλγοριθμικές συναλλαγές και την αξιολόγηση κινδύνου. Αυτόνομα οχήματα. Κατανοήστε τη σύνθετη αλληλεπίδραση αισθητήρων, αλγορίθμων τεχνητής νοημοσύνης και λήψης αποφάσεων σε αυτοκίνητα αυτόνομης οδήγησης. Εξυπηρέτηση πελατών. Μάθετε πώς τα chatbot με τεχνητή νοημοσύνη και η εικονική βοηθή βελτιώνουν τις εμπειρίες των πελατών. Ηθικές θεωρήσεις και το μέλλον της τεχνητής νοημοσύνης. Καθώς η τεχνητή νοημοσύνη συνεχίζει να προοδεύει, είναι σημαντικό να αντιμετωπίσουμε τις ηθικές επιπτώσεις. Προκατάληψη και δικαιοσύνη. Κατανοήστε τις προκλήσεις της διασφάλισης των συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης αμερόληπτα και δίκαια. Απόρριτο και ασφάλεια. Εξερευνήστε τη σημασία της προστασίας των δεδομένων και της πρόληψης κατάχρησης της τεχνητής νοημοσύνης. Μετατόπιση εργασίας. Συζητήστε τον πιθανό αντίκτυπο της τεχνητής νοημοσύνης στο εργατικό δυναμικό και την ανάγκη για επανεκπαίδευση. Εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, πλατφόρμες και επιπτώσεις για επιχειρήσεις και ιδιώτες. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι πλέον επιστημονική φαντασία, είναι εδώ για να μείνει. Από τον εξορθολογισμό των επιχειρηματικών διαδικασιών έως τη διευκόλυνση της ζωής σας, τα εργαλεία και οι πλατφόρμες τεχνητής νοημοσύνης καθίστανται απαραίτητα. Θα εμβαθύνουμε σε αυτούς τους ισχυρούς πόρους
και θα διερευνήσουμε πώς μπορούν να χρησιμοποιηθούν τόσο από εταιρείες όσο και από ιδιώτες. Η εργαλειοθήκη σας για την τεχνητή νοημοσύνη. Φανταστείτε μια εργαλειοθήκη γεμάτη με λύσεις τεχνητής νοημοσύνης εχμής. Microsoft Azure Machine Learning. Κατασκευάστε, εκπαιδεύστε και διαχειριστείτε τα δικά σας μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης. Δεν απαιτούνται γνώσεις κωδικοποίησης. Google Cloud Prediction API. Αξιοποιήστε το AI Muscle της Google για να αναλύσετε δεδομένα και να κάνετε τεκμηριωμένες προβλέψεις. IBM Watson. Αυτή η δύναμη της τεχνητής νοημοσύνης προσφέρει υπηρεσίες όπως η κατανόηση φυσικής γλώσσας και η αναγνώριση εικόνας, ιδανικές για τη δημιουργία προσαρμοσμένων λύσεων. TensorFlow, μια πλατφόρμα ανοιχτού κώδικα για την ανάπτυξη εξελιγμένων μοντέλων τεχνητής νοημοσύνης, ιδανική για εργασίες όπως η αναγνώριση εικόνων και η δημιουργία chatbots. Infosys Nia. Αυτή η πλατφόρμα επιχειρηματικού επίπεδου συνδυάζει την τεχνητή νοημοσύνη, μηχανική μάθηση και ανάλυση δεδομένων, δίνοντας στις επιχειρήσεις τη δυνατότητα να βελτιστοποιήσουν τις ροές εργασίας. Wipro Holmes. Προσαρμοσμένες λύσεις για διάφορους κλάδους, από την υγειονομική περίθαλψη έως τη μεταποίηση, που προσφέρουν αυτοματοποίηση και ισχυρές γνώσεις. Dialogflow, πρώην API.ai. Κατασκευάστε chatbots που κατανοούν τη φυσική γλώσσα και αλληλεπιδρούν μέσω φωνής ή κειμένου, ιδανικό για την εξυπηρέτηση πελατών ή διαδραστικές εφαρμογές. Χτίζοντας το δικό σας έργο τεχνητής νοημοσύνης, βήμα προς βήμα παράδειγμα. Ας δημιουργήσουμε ένα μοντέλο αναγνώρισης εικόνας με το TensorFlow, θα σας καθοδηγήσουμε στη διαδικασία βήμα προς βήμα, δείχνοντάς σας πώς μπορούν να χρησιμοποιηθούν τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης για να πραγματοποιήσετε τις ιδέες σας. Πέρα από την τεχνολογία, δεοντολογικές εκτιμήσεις. Η εξουσία της τεχνητής νοημοσύνης συνοδεύεται από ευθύνη. Ακολουθούν αυτά που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας. Η προστασία των προσωπικών δεδομένων έχει σημασία. Τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης θα πρέπει να χειρίζονται τις προσωπικές πληροφορίες με προσοχή, εξασφαλίζοντας κρυπτογράφηση και συμμόρφωση με τους κανονισμούς. Δικαιοσύνη για όλους. Βεβαιωθείτε ότι τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης σας είναι απαλλαγμένα από προκαταλήψεις, χρησιμοποιώντας διαφορετικά σύνολα δεδομένων και παρακολουθώντας τακτικά τα αποτελέσματα. Η διαφάνεια είναι το κλειδί. Σχεδιάστε συστήματα AI που εξηγούν τις αποφάσεις τους, επιτρέποντας τη σαφή κατανόηση και την εμπιστοσύνη. Ηθικά διλήμματα. Θέσπιση κατευθυντήριων γραμμών για την τεχνητή νοημοσύνη για το χειρισμό πολύπλοκων καταστάσεων, ιδίως στις αυτόνομες τεχνολογίες. Το μέλλον της εργασίας. Αντιμετωπίστε την πιθανή εκτόπιση θέσεων εργασίας, παρέχοντας ευκαιρίες επανεκπαίδευσης και ανάπτυξης δεξιοτήτων. Σε ποιον ανήκει η καινοτομία. Ανάπτυξη πλαισίων για την ιδιοκτησία και τα πνευματικά δικαιώματα του περιεχομένου που παράγεται από την τεχνητή νοημοσύνη. Πρώτα, η ασφάλεια. Εφαρμόστε ισχυρά μέτρα ασφαλείας και πρωτόκολλα ασφαλείας για την προστασία των συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης από κακή χρήση. Συμπερασματικά, τα εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης, όπως το TensorFlow και το IBM Watson, προσφέρουν απίστευτες δυνατότητες τόσο για επιχειρήσεις όσο και για ιδιώτες. Αλλά θυμηθείτε, η υπεύθυνη ανάπτυξη και ανάπτυξη τεχνητής νοημοσύνης είναι ζωτικής σημασίας. Διατηρώντας την ηθική στην πρώτη γραμμή, μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια δύναμη για θετικές αλλαγές στον κόσμο μας. Περίληψη. Σε αυτό το εκπαιδευτικό βίντεο εξερευνήσαμε τα βασικά στοιχεία της τεχνητής νοημοσύνης, εστιάζοντας στο μετασχηματιστικό αντίκτυπό της και στις τεχνικές βάσεις. Εξετάσαμε βασικές τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης, συμπεριλαμβανομένης της μηχανικής μάθησης, της βαθιάς μάθησης, της όρασης υπολογιστή, της επεξεργασίας φυσικής γλώσσας και της ρομποτικής. Το βίντεο κάλυψε επίσης την τεχνική αρχιτεκτονική συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης, όπως CPU, GPU, TPU, FPGA και ASIC. Συζητήθηκαν οι πραγματικές εφαρμογές σε τομείς όπως η υγειονομική περίθαλψη, τα οικονομικά και τα αυτόνομα οχήματα, μαζί με τις ηθικές πτυχές της τεχνητής νοημοσύνης, συμπεριλαμβανομένης της μεροληψίας και της ιδιωτικής ζωής. Τέλος, εξετάσαμε εργαλεία και πλατφόρμες τεχνητής νοημοσύνης όπως το Microsoft Azure, το Google Cloud και το TensorFlow, τονίζοντας την ανάγκη για υπεύθυνη και ηθική χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση.